Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω λαγκόπιτες ή τρυπιτές όπως τις λέμε. Είναι πίτες με ζύμη, αλλά δεν ανοίγουμε φύλλο. Γίνονται πάρα πολλά γρήγορα και να σας τις δείξω και εσάς. Έρχεσαι εδώ, φίλες μου, ήδη έχω έτοιμες. Αυτές είναι σε μικρό size. Ναι, μπορούμε να τις κάνουμε και σε πιο μεγάλες. Εδώ είναι το χωριό, βλέπεις είναι πιο μεγάλες εδώ είναι πιο μικρές, μπορεί ενδιάμεσο μέγεθος. Εντάξει, δεν θες κάνουμε και τεράστιες. Και μια πιτούλα με νουτέλα είναι μια μπουκιά. Σία. Θες να πεις θα φάει και μια με το μέλι? Όχι. Έφαγες προηγουμένως με το μέλι και την κανέλα. Και με νουτέλα πολύ ωραία. Right. Πάρα πολλά ωραίες αφράτες. Συνεχίζουμε με τα υλικά. Θέλω ένα ποτήρι αλεύρι χωριάτικο που κάνουμε τα ψωμιά, 120 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι baking powder, 8 γραμμάρια. Ένα φακελάκι βανίλια, 5 γραμμάρια. Μία κουταλιά ζάχαρη, 20 γραμμάρια. Λίγο αλατάκι και 250 ml χλιαρό νερό. Λοιπόν, η αναλογία θα την κάνετε όπως σας τη λέω. Θα τα μετρήσετε. Είναι 120 το αλεύρι και 250 το χλιαρό νερό για να γίνει ένας χυλός. Να το δείτε. Τα άλλα υλικά, φίλες μου, έτσι να βάλουμε από πάνω. Μπορούμε να βάλουμε μέλι, ζάχαρη, κανέλα, νουτέλα. Εδώ έχω μαρμελάδα καρπουζού που την έχω, φίλες μου, και κάντε την εξαιρετική. Είναι φανταστική πραγματικά. Ναι. Όπως και το γλυκό καρπούζι. Και το γλυκό καρπούζι και όλα τώρα τα γλυκά της εποχής μπορείτε να τα αναζητήσετε στο κανάλι μου και θα σας τα βγάλει με κάθε λεπτομέρεια και να έχετε σίγουρη επιτυχία. Άντε, Μιχάλη μου, πάμε να τα κάνουμε. Τις πίτες του, τις τρυπιτές. Μια πανεύκολη συνταγή. Πάμε. Να βάλουμε το baking powder, ένα κουταλάκι στο αλεύρι, ένα γεμάτο κουταλάκι, ανακατεύουμε καλά να πάει παντού. Μπορούμε να το κοσκινήσουμε το αλεύρι, τη μια κουταλιά τη ζάχαρη, ανακατεύουμε, εμπανεύκολα και τα μωρά μπορούν να τα κάνουν. Ούτε λάδι θέλουμε, δεν χρησιμοποιούμε λάδι. Πάει και η βανίλια για να το αρωματίσει. Μπορούμε να βάλουμε και 2-3 σταγόνες σε χύλισμα βανίλιας. Αν δεν έχουμε το φακελάκι. Πάλι γίνεται η δουλειά μας. Μία μπρέζα αλατάκι για να δώσουμε γεύση. Μπορούν να γίνουν και με προζύμι. Ναι. Μπορούν, φίλες μου, να γίνουν. Τώρα τις έχω κάνει με baking powder για να τις έχω γρήγορα. Αλλά μπορούμε να τις κάνουμε και με μαγιά και με προζύμι. Εγώ θα τις κάνω με baking powder σήμερα. Αλλά όταν βάλουμε μαγιά και προζύμι πρέπει να το αφήσουμε να φουσκώσει, να μπει. Τούτες γίνονται πολλά γρήγορα. Άμα θέλετε ένα γρήγορο κεραστικό, οπότε τώρα ρίχνει νερό. Ναι, να μπει όλο το νερό, να γίνει ένας χυλός. Πάει. Ανακατεύουμε καλά. Φίλες με να χρησιμοποιήσω το τηγάνι γιατί παίρνουν ωραίο σχήμα. Και είναι και μικρό size, μικρό μέγεθος, έτσι για τα παιδάκια και για μας. Ναι. Έβαλα το στο μεγάλο το μάτι, αλλά να το χαμηλώσω. Βάζεις τίποτε άλλο? Τίποτα. Ούτε λάδι, ούτε τίποτα? Όχι, δεν βάλουμε τίποτε. Αλλά άμα βάλουμε τον baking powder πρέπει να τις κάνουμε αμέσως. Για να μην χάσει τη δύναμη του τον baking powder και τούτο σημαντικό. Θα γίνουν αμέσως, είναι τη στιγμή αυτές οι τρυπιτές πιτούλες που μπορείτε να βάλετε ένα πιο μεγάλο τηγανάκι με μικρή βάση. Πάμε, φίλες μου. Εντάξει, και βάζεις καμιά κουταλιά, πολλά εύκολη, Ούτε να ανοίξεις πίτα, ούτε τίποτε. Ούτε να περιμένεις τη ζύμη να ξεκουραστεί, ούτε να φουσκώσει. Τίποτα. Έλα να δεις τις τρύπες. Γι' αυτό τις λέμε τρυπιτές. Έλα κοντά. Έλα. Μάλιστα, έχουν γίνει τρύπες από μόνες τους. Γυρίζομαι, το φύγω από το τηγάνι γιατί συνεχίζει να ζεσταίνεται το τηγάνι μου. Πάει. Πάνε.
Μόλις ζούμε και ξεκολλούν, χαμηλώνουμε τη φωτιά και εντάμε η τέχνη τους. Θέλει να φύγει τούτη. Έφευκε τη μίζας. Και αφήνουμε τες να πάρουν και από την άλλη μεριά το χρώμα. Βλέπεις τες είναι τα ωραίες πονή. Είναι πανεύκολες. Θέλει μια επιδεξιότητα. Ναι. Να τις γυρίσεις. Μόλις δεις και ξεκολλούν, τες γυρίζουμε και από την άλλη πλευρά. Λεπτές πιτούλες, Μιχάλη. Μα έτσι πρέπει, ναι. Για να ψηθούν ωραία. Ακόμα θέλουν. Κρίνει από τη φωτιά. Ναι, θέλουν. Εντάξει, όμως για να έχουν και ωραίο ξαθό χρώμα, να μην είναι καμένες. Ούτε καμένες, ούτε ομές. Ούτε ομές. Έχω διάφορες πίτες, φίλες μου. Αναζητήστε πίτες από την Ελίζα, θα βγουν διάφορες. Έτοιμες. Έτοιμες. Βλέπεις τις τρύπες. Είναι οι λαγκόπιτες. Πάει. Διαφορετικές πίτσες. Διαφορετικές, εύκολες. Πάμε για δεύτερο γύρο. Εντάξει. Τις τρυπούλες που γίνονται, Ναι, Μιχάλη. αμέσως. Γι' αυτόν τις τρυπητές. Έλα. Ωραία, πάμε. Δείτε τις τρυπούλες τους. Ούτε λάδι, ούτε τίποτε. Μάλιστα. Έτσι. Είναι εντυπωσιακό τούτο. Δεν χρειάζονται τρύπημα δηλαδή. Τίποτε. Ούτε τρύπημα, ούτε από πάνω, ούτε από κάτω. Τίποτα. Μόνες τους σχηματίζονται έτσι. Ωραία. Και με βοήθησε και το ωραίο το τηγάνι. Και μόλις ξεκολλούν, γυρίζεις τες. Ούτε μισό λεπτό, ναι, αλλά να μου πάρει χρώμα. Αν πάρει, θα τη δείξω. Καλό το τηγάνι. Να ψηθεί ξεκολλά. Βέβαια. Αλλά άμα την αφήνω να με. γυρίσεις. Αλλά πούμε, να μην έχω χαρτά, να μου... Και τούτο συνεχίζει να βράζει, μην νομίζεις. Συνεχίζει να ψήνει. Να ψήνει, ακριβώς. Έλα. Δεν βραστώ. Πάμε πίσω. Δώσου το χρόνο του. Να φράτες, ωραίες Ναι, μαλακές. ναι, πολύ μαλακές. Οι παλιοί φίλες μου έκαναν και τούντες. Βέβαια, έβαλαν τες πάνω σε πλάκες και ψήναν τες. Η γιαγιά μου θυμούμαι είχε πλάκα. Σε φωτιά με ξύλο και ψήναν τες πάνω. Έχουμε κι άλλες επιλογές. Έχουμε και άλλες επιλογές. Έχει τον τρόπο του, αλλά όταν το μάθεις είναι παιχνίδι. Πάει. Εξαρτάται και που κάθεται το τηγάνι παραπάνω, Μιχάλη. Εξαρτάται ποια έβαλες πρώτη και πόση ποσότητα έβαλες. Αν έβαλες παραπάνω Αν λίγο. έχει κάτι που έπιασε, καθαρίζουμε το, να μην κολλήσει πάνω στις άλλες. Ακόμα λίγο. Εγώ ταράσω το γελίο. Εντάξει. Κοινώ το γελίο για να Απλώσει. να πλώσει ομοιόμορφα. Δείτε τις τρυπούες. Άσου, δώσου το χρόνο του. Δε. Δες τι ωραία που είναι. Οι τρυπητές φίλες μου, οι λαγκόπιτες από την Ελίζα. Ούτε φίλο να ανοίξετε και εντυπωσιακές και πανεύκολες. Δεν θέλουμε πολλά δυνατή φωτιά, παρόλο που το έχω στο μεγάλο το μάτι, αλλά έχω το τέλεια χαμηλωμένο. Μάλιστα. Παίζουμε με τη φωτιά μας, την ώρα που να τις γυρίσω φεύγω το, γιατί συνεχίζει το τηγάνι να έχει τη βράστη του και να ψήνει. Για να μείνουν έτσι ωραίες. Ακόμα μια παραδοσιακή φίλες μου συνταγή από μένα με πολύ πολύ αγάπη. Τι είναι που έβαλες πρώτη. Πού έβαλες πρώτη. Τούτη, είναι τούτη. Τούτη που μπήκε πρώτη. Όταν ψηθεί ξεκολλά. Είναι τελευταία τούτη. Ξεκίναμε την πρώτη, γυριστή. Πάει. Ξεκολλούμε το γυρό, γιατί βλέπουμε ότι ψήθηκε. Και αν δεν από τι ανέτσαμε. Τελευταίες. Δώσου στον χρόνο τους.
Ήταν λίγο μπακουλούες τούτες. Ναι. Σιγά σιγά να ψηφώ όμως. Έτοιμες και οι λαγκόπιτες από την Ελίζα. Οι τρυπητές. Πανεύκολες φίλες μου, κάντε τες. Να σας αρέσουν Με πάρα τον πολλά. εύκολο τρόπο που τις φτιάχνει η Ελίζα. Πάντα απλοποιώ τις συνταγές μου. Φτιάξτε τις και εσείς, απολαύστε τις. Γράψτε τα σχόλια σας. Κάντε και εγγραφή στο κανάλι Άντε, φίλες μας. μου. Ένα κλικ στο εγγραφή είναι δωρεάν. Μέλι, Μέλι ή μαρμελάδα. ό,τι θέλει ο καθένας. Εγώ θα την απολαύσω με μαρμελάδα καρπουζιού. Θα την απολαύσω με μαρμελάδα καρπούζι. Σιγεία. Μαλακές, ωραίες φίλες μου. Είναι ωραίο επιδόρπιο. Πάρα πολλά ωραίες, α. Και μετά το μεσημεριανό, μία τέτοια και σε πόμπα. Τέλεια. Κληρονομιά από τους προγόνους μας φίλες μου. Πολύ μαλακή και πολύ ωραία. Δέτε τρύπες, μπορείτε φίλες μου να τις κάνετε και με μαγιά και με προζύμι. Φτιάξτε τες με την αναλογία της Ελίζας για να γίνει ο χυλός ρευστός όπως πρέπει και με το που θα κάθονται στο τηγάνι να χέσουν αμέσως οι τρυπούλες. Θα δημιουργούνται οι τρύπες και θα βγαίνουν έτσι αφράτες, ωραίες. Πρέπει να παίξουν με το τηγάνι τους, με τη φωτιά τους. Πάντα στις μαρμελάδες βάζουμε στεγνά κουτάλια για να μην μας μπουζιάσουν, να μην μας χαλάσουν. Σιγιά. Πολλά ωραία μαρμελάδα σου. Τώρα καλοκαίρι, πολύ καρπούζι, αξιοποιήστε το, κάμετε τις μαρμελάδες σας. Απεριοριστό. Καλή Γεια σας συνέχεια. φίλοι και φίλες. Το φαγητό είναι για να το τρώμε και όχι για να μας τρώει.